προσέχεις. Τα λέμε. Του ήξερα ότι θα βγει στο μπαλκόνι, μάνα. Γεια σου, μάνα! Και αυτός είμαι εγώ, 1,5 χρόνο πριν, όπου μετακόμισα μόνιμα στην Αθήνα, με στόχο να κυνηγήσω τα όνειρά μου, να κάνω την αγάπη μου δουλειά και να δουλέψω γι' αυτό όσο πιο σκληρά γίνεται, χωρίς να βασιστώ σε τίποτα και κανέναν, απλά πιστεύοντας πολύ στον ίδιο μου τον εαυτό. Και σήμερα, μετά από τόσο πολύ καιρό, κατάφερα επιτέλους να νοικιάσω νέο σπίτι, ούτως ώστε να δουλεύω και να ζω πολύ πιο άνετα και ευχάριστα, να ανέβει η ψυχολογία μου και φυσικά το content μας, που είναι ο κύριος λόγος της μετακόμισής μου. Φυσικά θα σας πάρω μαζί μου σε όλη τη διαδικασία που θα ακολουθήσω για να σας υπενθυμίσω το σημαντικότερο πράγμα. Ότι όταν κυνηγάς τα όνειρά σου πρέπει να θυμάσαι που ήσουν όταν ξεκίνησες και που έχεις φτάσει ως τώρα. Και να μην σκέφτεσαι ότι δεν έχεις φτάσει ακόμα εκεί που ήθελες εξ αρχής. Να μην τα παρατάς ποτέ, να πιστέψεις πραγματικά στον εαυτό σου και να τραβάς το δικό σου κουπί καθημερινά. Επίσης ευελπιστώ ο τρόπος σκέψης μου και οι επιλογές που θα κάνω για το νέο μου σπίτι να σας φανούν χρήσιμες, καθώς θα μοιραστώ επίσης μαζί σας. Πάμε πρώτα όμως να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκεται ως σήμερα το παλιό μου σπίτι και να δούμε κάποια αρνητικά και θετικά που έχει. Αρχικά τα τετραγωνικά του κυμαίνονται γύρω στα 40, με την κρεβατοκάμαρά του να έχει πολλή υγρασία και χωρίς αφιγραντήρα δεν γίνεται να ζήσεις εκεί με τίποτα. Δυστυχώς είναι προσβάσιμο εύκολα από τις διπλανές ταράτσες, πράγμα που με έκανε να ανησυχώ συνέχεια όσο έλειπα από το σπίτι, διότι ανά πάσα στιγμή μπορούσαν να το διαρρήξουν και να μου κλέψουν τον εξοπλισμό μου. Και όσο περίεργο κι αν σας ακουστεί, τα δύο αυτά κομμωδίνα αποτελούσαν το γραφείο που έφτιαχνα τα βίντεό μου, περνώντας παράλληλα ατελείωτες ώρες στο κρεβάτι. Το μπάνιο ήταν αρκετά μικρό, που με το ζόρι χωρούσα να κάτσω στη λεκάνη για τη φυσική μου ανάγκη. Το χειρότερο απ' όλα όμως ήταν η κουζίνα, καθώς το 70% της ημέρας μου το περνάω εκεί, τρώγοντας και ετοιμάζοντας καθημερινά 6 με 8 γεύματα για τη διατροφή που ακολουθώ και παράλληλα φτιάχνοντας βίντεο με συνταγές, snack και διάφορα άλλα, που λόγω του σχεδιασμού της δεν ήταν καθόλου λειτουργική και φυσικά δεν είχε χώρο μπροστά για έξτρα πάγκο, για να μπορώ να βιντεοσκοπώ τις βιντεάρες μου. Το τραπέζι θα μου μείνει σίγουρα αξέχαστο, η αλήθεια είναι, καθώς ήταν η πιο φθηνή επιλογή που είχα βρει τότε και πάντοτε έτριζε, κουνιόταν και παράλληλα μάζευα καθημερινά κάποια βίδα από τα κερκιδικά καρεκλάκια που είχα πάρει για καρέκλες. Τέλος, ο καναπές χρησιμοποιήθηκε αποκλειστικά και μόνο για αποθηκευτικό χώρο, καθώς τόσο καιρό δεν είχα ντουλάπα παρά μόνο κάτι ραφάκια με πολύ λίγο χώρο που στρίμωχνα μέσα τα υπόλοιπα ρούχα. Επίσης, η υγρασία ήταν αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς μου στο αγαπημένο μας σπιτόκουτο, με κόστος μηνιαίου ενοικίου στα 400 ευρώ, παρακαλώ. Και όσοι γυμναστηριακοί και γυμναστηριακές σχολιάσετε, δεν θα μπορούσες να κάνεις κάποιο υπαίθριο γυμναστήριο εδώ, δεν θα μπορούσε απολύτως τίποτα, καθώς αυτό είναι γυψοσανίδα και δεν μπορώ να κάνω ούτε απλή τρυπούλα για να κρεμάσω ένα κανδράκι. Τέλος, το χειρότερο είναι ότι το καλοκαίρι εδώ πιάνει έως 50 βαθμούς αν δεν έχεις μόνιμα αναμένο το air condition και αυτό και του δωματίου. Και το τελευταίο μήνα μου ήρθε ρεύμα 220 ευρώ. Και φυσικά το χειμώνα σου γίνεται λίγο γαριδάκι από το έξτρα κρύο που λαμβάνεις, αν δεν έχεις το φίλο μας αναμένο συνέχεια. Ο κύριος λόγος που πήρα νέο σπίτι ήταν αρχικά επειδή ήθελα μια τέτοια κουζίνα. Για την ακρίβεια δεν περίμενα να βρω ποτέ ακριβώς όπως την ήθελα, με ενσωματωμένα μάτια. Ακραίο, με το που το είδα το ερωτεύτηκα και νομίζω εδώ θα γίνουν τρελές συνταγές με πάρα πολλούς καλεσμένους και ιδανικά και καλεσμένες. Αρχικά να πούμε ότι έχει παντού παράθυρα, κακή θεά. Και πόρτες, είναι αρκετά φωτεινό και όπως το φαντάζομαι αρχικά θέλω να μπουν κάπως εδώ 2 καρέκλες για κάποια podcast για το δεύτερο κανάλι. Ένα καινούριο ψυγείο πανέμορφο να χωράει αρκετά κοτόπουλα, μοσχάρια, ρύζια και ό,τι άλλο βράσω εκείνη τη στιγμή για να κάνω πιο εύκολα τα γεύματά μου. Εδώ θα μπει δυστυχώς το πλυντήριό μου που θα προσπαθήσω να το καλύψω. Μικρογυμάτων σίγουρα. Εδώ θα γεμίσω με τις πρωτεΐνες μου και τα συμπληρώματά μου και κάποια λίγα πιατάκια. Αλλά κυρίως θα είναι αυτά που χρησιμοποιώ στο πρωινό μου για να κάνω πιο εύκολη τη διατροφή μου και το πρωινό μου ξύπνημα. Πριν περάσουμε στο μπάνιο, που πραγματικά είναι μοναδικό, λες και είναι από κάποιο ξενοδοχείο. Πεντάστερο, τρίστερο, τετράστερο, Ομόνιας. Καλό τουλάχιστον, πλάκα κάνω. Θέλω να σας πω ότι κάθε μήνα επενδύω σχεδόν όλα μου τα χρήματα, τα υπόλοιπα πληρώνω τη διατροφή μου και τους λογαριασμούς μου, με κάμερα, με εξοπλισμούς, με ταξίδια που κάνω στο εξωτερικό ή και ακόμη με τα βίντεο μου που κοστίζουν πάρα πολλά χρήματα. Έτσι, αυτό το μήνα και όλο τον Αύγουστο προσπάθησα να κάνω βίντεο τα οποία να μην ξοδεύω πολλά χρήματα, ούτως ώστε να επενδύσω στο κανάλι μου για να αυξήσω την ποιότητα των βίντεο εδώ. Θα πάρω γραφείο πιο μέσα και γενικά θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Επομένως, θα ζοριστώ 2, 3, 4, 5 μήνες, αλλά νομίζω αυτή θα είναι και η καλύτερη μου επένδυση ως σήμερα. Ίσως και όχι. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο το μπάνιο. Έχει ένα πολύ ωραίο μπανάκι που κλείνει και έτσι η τζαμαρία. Θέλει πάρα πολύ καθάρισμα, τουαλετίτσα,
στον όγκο με παίρνει άνετα. Στο προηγούμενο σπίτι δεν χωρούσα. Ένα πολύ ωραίο νηπτηράκι, καθρεφτάκι. Είμαι και στο τελευταίο δωμάτιο. Και εδώ θα μπει η κρεβατοκάμερά μου. Θα πάρω ένα πολύ καλό κρεβάτι με ένα πολύ καλό στρώμα. Αυτό που δεν είπαμε επίσης είναι ότι θα χρειαστεί 2 φωτιστικά. Ένα εδώ και ένα μέσα στην κουζίνα. Έχει επίσης 2 air condition, μια μεγάλη ντουλάπα. Εδώ μπορώ να κρύψω και το σούμε. Άνετα. Και από αυτή την πλευρά επίσης. Κάτι που θα αλλάξω σίγουρα επίσης είναι αυτό. Θα σηκωθεί ιδανικά λίγο πιο πάνω, που είναι ο απορροφητήρας. Και κατά τη διάρκεια των βίντεο δεν θα ανοίξει ποτέ για να μην έχουμε τον έξτρα θόρυβο. Και τέλος, κάτι που δεν είπαμε εξ αρχής είναι ότι εδώ θα γίνονται οι ωραίες συνταγές του φούρνου που δεν χρησιμοποιώ, αλλά εν πάση περιπτώσει γράφει πάρα πολύ καλό στο πλάνο. Το πρώτο πράγμα που έπρεπε να γίνει όμως ήταν ένα πολύ καλό καθάρισμα. Έτσι επισκέφθηκα το πιο κοντινό μαγαζί της νέας μου γειτονιάς με είδη υγιεινής και πήρα... Τα πάντα λοιπόν για αρχή να καθαρίσουμε να γίνει πένα. Ξέρεις με την καθαριότητα δεν το έχω πολύ. Όσα πρέπει πεθεράμε. Δώσε 3 εκατοστάρικα και θα δεις. Μια χαρά το έχω φίλε, πίνω και τη χλωρίνη. Μονορούφι. Αρκεί να μην δώσω 300 €. Έπιασα με τη μία δουλειά ξεκινώντας με ένα ειδικό πανάκι και ένα πολυματικό σπρέι. Να καθαρίζω σχολαστικά τις ντουλάπες της κρεβατοκάμαρας μέσα έξω. Φυσικά και τις πόρτες και τα κουφώματα. Συνέχισα με ένα πάρα πολύ καλό σκούπισμα και έπειτα πέρασα στο μπάνιο, το οποίο πραγματικά έγλειψα. Περνώντας όλες τις επιφάνειές του 2 και 3 φορές. Ειδικά τη βρύση και το τηλέφωνο της ζουζιέρας, που είναι τα πιο βρώμικα σημεία στα σπίτια. Σκούπισα και επανέλαβα τη διαδικασία και σε ολόκληρη την κουζίνα. Η ώρα είναι 7.30 και κάπως έτσι γλιτώσαμε 200 με 300 € που μας ζήτησαν για να μας καθαρίσουν 50 τετραγωνικό σπίτι. Ωστόσο δεν μπορώ να πω ότι δεν κουράστηκα και ότι δεν πόνεσε το κεφάλι μου από τις χλωρίνες και από τα άζαξ που ήσουν τόση ώρα, αλλά μια χαρά. Τώρα θα φάω ένα γευματάκι και δυστυχώς θα αφήσουμε το υπόλοιπο σκούπισμα και σπουγγάρισμα που έμεινε, γιατί δεν έχω ρεύμα και δεν θα βλέπω την τύφλα μου. Οπότε καλά ήταν η πρώτη μέρα. Κουραστική αλλά ευχάριστη, καθώς μπαίνω στο κλίμα του καινούριου σπιτιού και νιώθω πολύ ωραία. Οπότε κλείνουμε και τα λέμε πρώτα Θεός αύριο με αγορές επιπλών και γραφείων που μόλις σκέφτηκα ότι θα χρειαστώ. Και όσο περνάει η ώρα σκέφτομαι ότι θα χρειαστώ ακόμη περισσότερα πράγματα. Και μου κόβει τη όρεξη. Ναι, αυτά. Καλή όρεξη. Ενώ τον χρόνο που περίσσεψε, φυσικά τον εκμεταλλεύτηκα, ψάχνοντας έστω κάτι από όλα αυτά που ήθελε αρχικά το σπίτι, σε ένα από τα μεγαλύτερα καταστήματα οικιακού εξοπλισμού της Αθήνας. Με μια γρήγορη ματιά που έριξα στα ψυγεία και στις κουζίνες, η αλήθεια είναι ότι δεν ενθουσιάστηκα ιδιαίτερα. Συνέχισα όμως προς τα κρεβάτια, μήπως βρω έστω το κρεβάτι και το στρώμα που θέλω. Δεν πάει καλά η αγορά. Η αλήθεια είναι. Αλλά ναι. Ναι, αλλά άμα δεν ξαπλώσεις, πώς θα πάρεις στρώμα? Γουρνίστος εκεί. Ωραίο, αλλά κάτι που μου είπε επίσης η μάνα μου είναι όχι με ελαττήριο. Και αυτό έχει ελαττήριο. Δυστυχώς ούτε οι πολυθρόνες ήταν ιδανικές στα μάτια μου, τουλάχιστον για τον λόγο που τις ήθελα. Οπότε το μόνο που θα μπορούσα να πάρω από εκεί και πήρα εν τέλει ήταν απλά 2 φωτιστικά. Στα οποία δεν έδωσα καμία ιδιαίτερη βάση, καθώς αρχικά δεν θα φαινόντουσαν και έπειτα δεν είναι δικό μου το σπίτι. Έτσι πήρα 2 πολύ φτηνά, με πολύ καλές λάμπες και φωτισμό για να κάνω απλώς τη δουλειά μου. Τελειώνοντας τις αγορές με ένα μικρό φωτιστικό γραφείο που μου άρεσε αρκετά, χωρίς φυσικά να έχω βρει ακόμη γραφείο. Που πρώτον να μου αρέσει, να με βολεύει και φυσικά να χωράει στο δωμάτιο μαζί με το κρεβάτι. Εντελώς τυχαία. Είδαμε ένα θρίλερ. Αλήθεια. Ακραίο. Με θυμήθηκε ναι. Αγάπη μου, τι κάνεις, κάμεραμαν? Με θυμήθηκες δηλαδή βλέποντας θρίλερ? Σε βλέπουμε καλέ. Όχι, σε μελετούσαμε χθες, βλέπαμε βίντεο. Βλέπαμε αυτό που Μπορώ να έκανες. πω. Βλέπαμε ένα ακραίο θρίλερ. Χεστήκαμε πάνω μας ένα... Μπράβο. Και του λέω με Ένα κορεάτικο. Ωραία. Και θέλω να ακούσω το καλό της επειδή ήμασταν πάρα πολύ ταραγμένοι, θέλαμε κάτι να ηρεμήσουμε. Και βάλαμε δικά σου βίντεο και ηρεμήσαμε. Βάλε τον κόλλο του Γιαννέλη, του λέω. Μπορούσαμε. Βάλαμε τη φωνούλα σου. Τώρα πήγαμε να φάμε το καλύτερο. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Τι κάνετε? Μετά είδαμε λίγο τον κόλλο σου. Έξαψα. Εγώ κοκκίνησα. Εγώ ήρθα να πάρω κρεβάτι. Και τι πήρα? Τι πήρες? Εδώ. Φωτιστικά. Και εμείς το ίδιο πάθαμε. Και εμείς φωτιστικά πήραμε, ενώ ήρθαμε για καναπέ. Ενώ το πρωί της επομένης ξύπνησα και έκανα ένα περπάτημα όπως κάθε μέρα στα αγαπημένα στενάκια της Καλιθέας. Παράλληλα την αποχαιρετούσα και σιγά σιγά. Αν σας πω ότι θα μου λείψει αυτό το σας θάνατος, θα πω ψέματα. Αλλά αυτός ο καθρέφτης
Έπειτα επισκέφθηκα το πιο κοντινό κατάστημα με ηλεκτρικές συσκευές για να βρω οπωσδήποτε ψυγείο, καθώς είχα περιθώριο μονάχα 10 μέρες για να αφήσω το σπίτι και να εγκατασταθώ μόνιμα στο άλλο. Και για καλή μου τύχη, είχε τεράστια γκάμα από ψυγεία στο χρώμα και στο στυλ που έψαχνα. Κυρίως No Frost, με κατάψυξη από κάτω και μεγάλης χωρητικότητας και αυστηρά με ύψος 1,77. Και όχι τόσο αυστηρά, θα δείτε στη συνέχεια τι εννοώ. Επέλεξα, το παρήγγειλα και πήρα και ένα αντικολλητικό τεφαλτιγάνι. Non-sponsored όπως όλα φυσικά, αλλά η συγκεκριμένη εταιρεία σε αντικολλητικά με έχει αφήσει απόλυτα ευχαριστημένο. Και γιατί να μην το μοιραστώ και μαζί σας. Συνεχίζοντας, συνειδητοποίησα το πόσο χρήσιμο θα ήταν στην παρούσα φάση ένα αυτοκίνητο. Καθώς ακόμη και απλά πράγματα μεγάλης χωρητικότητας θα ήταν αδιανόητο να τα μεταφέρω εγώ ίδιος με το μηχανάκι. Και το μόνο που σκέφτηκα ήταν να επισκεφθώ το μεγαλύτερο κατάστημα με είδη σπιτιού για να πάρω τα πάντα από εκεί, για να μπορέσουν να μου τα στείλουν σπίτι με τη μεταφορική τους. Πράγμα που εν τέλει μετάνιωσα και θα δείτε στη συνέχεια γιατί το λέω αυτό. Άρχισα να κάθομαι σχεδόν σε όλες τις πολυθρόνες. Είδα πολλά διαφορετικά σχέδια και χρώματα που θα τέριαζαν με το σπίτι. Είδα κάποια αξεσουάρ για την κουζίνα που ίσως χρειαζόμουν και τέλος έδωσα βάση στις κρεβατοκάμαρες. Όπου τελικά και κατέληξα στο συγκεκριμένο κρεβάτι, διότι ήταν το πιο φθηνό και όπως ακριβώς το ήθελα, για να δώσω περισσότερα χρήματα στο στρώμα που είναι το Α και το Μ. Συνέχισα ψάχνοντας απεγνωσμένα γραφείο, καρέκλα και φυσικά πολυπόθητες πολυθρόνες. Η ώρα είναι 10 παρά 20. Με αυτές τις αγορές και με αυτές που παρήγγειλα να έρθουν στο σπίτι, κρεβάτι κλπ. Έχουμε συμπληρώσει κατά 93% τα πράγματα που θέλουμε για το νέο μας σπίτι. Η λιπητερή είναι πάρα πολύ μεγάλη, δεν θα πω ποσά κλπ. Δεν υπάρχει νόημα, αλλά δεν θέλω κάτι άλλο. Φεύγουμε στο σπίτι και τα λέμε πρώτα ο Θεός αύριο με χαλαρά καθαρισματάκι ιδανικά και το σφουγγάρισμα. Καλό βράδυ. Με πολύ προσοχή, πάντοτε κράνος φυσικά και χαμόγελο στα χείλη που σιγά σιγά φτιάχνω το σπίτι που επιθυμώ. Την επομένη είχα προπόνηση ποδιών και σκέφτηκα ότι θα ήταν καλή ευκαιρία να δω το γυμναστήριο της περιοχής, γιατί σε καμία περίπτωση από το Βύρωνα όπου θα μένω πλέον δεν θα πηγαίνω στην Καλιθέα. Το συγκεκριμένο βρίσκεται στο Παγκράτη, είναι αρκετά μεγάλο φυσικά alter life, καθώς έχω συνηθίσει και με έχουν βολέψει πολύ τα μηχανήματά του και εκ πρώτης όψεως φαινόταν πάρα πολύ καθαρό. Τώρα όσον αφορά το λειτουργικό κομμάτι, έχουμε ένα μικρό θεματάκι κυρίως στο άνω μέρος, καθώς έχει αρκετό κόσμο και είναι κάπως τριμωγμένα, αλλά έχει πραγματικά τα πάντα και όλα σε τέλεια κατάσταση. Ιδανικό όμως για πόδια με 2 ρακ μάλιστα, μεγάλο ευρύχωρο χώρο με διπλό μηχάνημα για εκτάσεις τετρακεφάλων, πλήρως εξοπλισμένο και φυσικά με hack squat. Με ένα πολύ κακό ελάττωμα για μένα σίγουρα τουλάχιστον, πολλές σκάλες ανάμεσα στην τουαλέτα και τα βάρη. Πράγμα που κάνει έξτρα δύσκολη και κουραστική την προπόνηση, καθώς σε κάθε φυσιολογική επίσκεψή σου πρέπει να ανεβοκατέβεις περίπου 30 σκαλιά. Ωστόσο, μια πολύ επιτυχημένη προοδευτική προπόνηση ποδιών μόλις ολοκληρώθηκε και πολύ πιθανό να συνεχίσω στο συγκεκριμένο γυμναστήριο. Ιδανικά περιορίζοντας το νερό γύρω από την προπόνηση. Γυρίζοντας στο σπίτι, έφτιαξα κατευθείαν το μεταπροπονητικό μου, που δεν είναι άλλο από τη σοκολατένια αλεσμένη βρώμη σε ένα μπολάκι με isolate πρωτεΐνη αλατσμένη καραμέλα ή σοκολάτα φουντούκι και 10 γραμμάρια γλουταμίνη. Λίγο νεράκι και μικροκύματα για 2 λεπτά και μετά λίγο χρυσαφένιο μέλι από το γείτονα. Γεια σου, ρε γείτονα. Και όπως όλοι γνωρίζετε, τα τελευταία 2,5 χρόνια η GymBeam.gr είναι ο χορηγός μου. Χωρίς εσάς και εκείνοι δεν θα είχαμε καταφέρει τίποτα. Πόσο μάλλον να νοικιάσω τέτοιο σπίτι και να το φτιάξω όπως ακριβώς θέλω. Το site λοιπόν έχει 6.000 διαφορετικά προϊόντα, συμπληρώματα διατροφής, υγιεινά σνακ, αθλητικά ρούχα και εξοπλισμό για το γυμναστήριο που μπορούν να σε βοηθήσουν σίγουρα για να πιάσεις το στόχο σου. GymBeam.gr και αγόρασε οτιδήποτε θέλεις με τον κωδικό έκπτωσης Γιαννέλης 5. Έτσι με στηρίζεις να συνεχίσω το έργο μου και παίρνεις έκπτωση. Και μην ξεχνάς να μου στέλνεις την παραγγελία σου, γιατί τέλος του μήνα κάθε μήνα κληρώνω ένα κουπόνι αξίας 100 ευρώ και να πάρεις οτιδήποτε θέλεις από το site. Είμαι ευγνώμων, ευχαριστώ για όλα και θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Τα λέμε πρώτο Θεός αύριο. Μπορώ κάπως να βοηθήσω? Σίγουρα. Θα έρθω έτσι μαζί σας. Άνοιξα στους κυρίους και έκανα το σταυρό μου. Έτοιμο για το ρεύμα. Και πάμε να λύσουμε το θέμα του ψυγείου και πολλών άλλων θεμάτων που έχουμε προκύψει. Ευτυχώς ο υδραυλικός που είχα επίσης στο σπίτι εκείνη τη στιγμή ήταν τζιμάνι και απλώς ανέβασε λίγο πιο ψηλά τα ντουλάπια και μου έφτιαξε πραγματικά και πάλι τη διάθεση.
Και με το που έφυγαν τα μαστόρια, συνέχισαμε το σκούπισμα και το σφουγγάρισμα που είχε μείνει στη μέση. Συνεχίσαμε με νέα επίσκεψη από ηλεκτρολόγο αυτή τη φορά, όπου ήρθε για να συνδέσει τα φωτιστικά και εγώ παράλληλα καθάριζα το ψυγείο από μέσα, ενώ ο Σούμε εκτελούσε τα τελευταία του χρέη ως βιντεογράφος. Επίσης, σηκώσαμε και όσο πιο ψηλά γινόταν τον απορροφητήρα για να μην φαίνεται καθόλου στα βίντεο. Τελειώσαμε αρκετές δουλίτσες σήμερα, μπορώ να πω. Και έχουμε κι άλλες. Ωραία. Σε πόσο χρόνο είμαστε? Για να μην φύγω ξανά. Τελειώνοντας, τρέξαμε και πάλι στο κατάστημα με τα είδη σπιτιού για να βρούμε 2 καρέκλες για τον πάγκο. Όμως για καλή μας και καλή του τύχη, βρήκα έναν subscriber του καναλιού. Γεια, έλα εδώ πέρα. Πώς σε λένε? Αντρέα. Χάρηκα, ρε φίλε. Ελπίζω να έχεις. Για δείξε. Subscriber! Τώρα μια ερώτηση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου βίντεο από μένα? Αυτό με την Ομόνια. Ομόνια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δικά σου. Όντως. Μάγκες, κάντε subscribe, φτάνουμε στους 250.000. Κι αν και έκατσα σε κάποιες. Ωστόσο, αυτό είναι ιδανικό για την κουζίνα μου, αλλά δεν νομίζω ότι μπορείς να κάτσεις και να φας άνετος. Θα κουνιέται και αυτό. Ούτε καν. Τι είναι αυτό, ρε μπρο? Κάτσω εγώ 100 κιλά άνθρωπος να φάω σε αυτό εδώ. Εν τέλει φύγαμε με ό,τι να είναι μικροπραγματάκια, που παρόλο τη χαμηλή του τιμή, μέχρι να φτάσουμε στο ταμείο είχαμε κοκκινήσει το λογαριασμό. Και φυσικά χωρίς καρέκλες. Όμως μεταφέραμε σχεδόν όλα μου τα ρούχα από το παλιό σπίτι. Έφαγα, κάναμε λίγες μικροδουλίτσες και φύγαμε. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα το πιστέψετε ότι την επόμενη μέρα πήγα και πάλι στο κατάστημα με τα είδη σπιτιού. Αλλά αυτή τη φορά για ένα story για την κουζίνα, μαχαιροπύρουνα και άλλα κουζινικά και κάποια καλύματα για τις πολυθρόνες που έρχονται. Λοιπόν, ό,τι και να γίνει, δεν ξανάρχομαι IKEA. Έχω έρθει δεν ξέρω κι εγώ πόσες φορές. Κάπου όπα, γιατί με το μηχανάκι τώρα έχω 10 χιλιόμετρα δρόμο να τα πάω. Και έχω και προπόνηση, έτσι. Πάνω απ' όλα η προπόνηση. Πριν φύγουμε όμως, ένα γρήγορο γευματάκι ήταν αναπόφευκτο. Τώρα, ο μοναδικός λόγος που σου δείχνω ότι παντού είμαι με τάπερ και ό,τι και να γίνει, όπου και αν βρίσκομαι, τρώω ανά πάσα στιγμή ανάλογα με το γεύμα που έχω, δεν είναι για να στο παίξω κάτι, ότι κάνω διατροφή, ότι δεν με νοιάζει που βρίσκομαι κλπ. Πάντα σέβομαι το που βρίσκομαι και το χώρο, αλλά δεν τρέχω σε κάποια εύκολη και fast food λύση που έχει μέσα και πάντοτε έχω μαζί μου το γεύμα μου για να μην βγω εκτός προγράμματος και να ακολουθήσω το πλάνο διατροφής μου. Οπότε η διαφορά μου με σένα και εμένα είναι ότι εγώ απλά το θέλω πάρα πολύ. Όποιος θέλει, το κάνει. Πειθαρχία, συστηματικότητα και θα έχει τα αποτελέσματα που θέλει. Τώρα, όσον αφορά τη διατροφή είναι αυτό, έτσι, και την προπόνηση και την γυμναστική. Πάμε πίσω στο σπίτι. Άφησα τα πράγματα και ξανασκούπισμα και σφουγγάρισμα. Μάρκος, κύριοι! Πάλι θα σώσει την κατάσταση. Θα ξεκινήσουμε με πλυντηριακή. Όπως βλέπεις εδώ επικρατεί ένα χάος. Σε γενικές γραμμές δεν έχουν μείνει και πάρα πολλά. Τα περισσότερα δεν θα τα πάρουμε. Ω, αδερφός! Ξεκινάμε. Το βράδυ είχα μαζέψει σχεδόν όλο το σπίτι σε σακούλες, τσάντες και μια-δυο κούτες που είχα και ήταν έτοιμο για την τελική μετακόμιση που θα με βοηθούσε με αυτήν. Πιάσαμε αρχικά το πλυντήριο που ήταν και τα μόνα μαζί με τον αφιγρατήρα από ηλεκτρικές συσκευές πράγματα που θα έπαιρνα μαζί μου. Ωστόσο, τα κιλά πρέπει να είναι μέχρι 225 και μόνο ο Μάρκος είναι 115, άλλα 97 εγώ και αυτό καμιά 50. Όχι ρε, είχα 30 κιλά 40. Αρχίσαμε με ένα μικρό ατύχημα, παιδιά. Όχι ρε φίλε. Θα το δουν και δεν θα κάνουν μήνυση. Όχι ρε, θα έρθεις στα ίσα. Ο Μάρκος είναι φίλος μου από την Ξάνθη. Ζει στην Αθήνα μόνιμα μια πενταετία και ήταν δίπλα μου από την πρώτη στιγμή που πάτησα το πόδι μου εδώ. Με βοήθησε τότε με το πρώτο μου σπίτι, με πολύ προσωπική του εργασία και φυσικά κάθε φορά που βγαίναμε τότε πλήρωνε τα πάντα χωρίς να ακούει κουβέντα. Και έτσι έγινε και τώρα. Μόνος του μου έστειλε να με βοηθήσει. Με δικό του αμάξι, έξοδα και πάλι πολύ προσωπική του εργασία. Τι να πεις, κάποιες φορές δεν υπάρχουν πραγματικά λόγια. Λοιπόν, παιδιά, εννοείται θα τελείωνε κάπως έτσι η βραδιά με 2 πιτόγυρα και με μένα μέσα σαλατούλα για να ευχαριστήσουμε τον Μάρκο για την βοήθειά του που ήταν ανεκτήμητη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή όρεξη και τα λέμε πρώτο Θεός και η Παναγία αύριο και αύριο δουλίτσες έχουμε ρε. Οι δουλειές δεν τελειώνουν. Την επόμενη μέρα σας τη φύλαγα για έκπληξη. Κυριακή βράδυ λοιπόν και σήμερα για βοηθό έχω τη φίλη. Συστήσου στα παιδιά, σε βλέπαν στο Daily κανάλι και σε κάποια σορτάκια χωρίς κεφάλι. Ναι, με βλέπανε χωρίς κεφάλι, μόνο τα μαλλιά. Καλησπέρα. Η Λένα λοιπόν, μια φίλη,
που σήμερα θα με βοηθήσει και γενικά με έχει βοηθήσει και με έχει στηρίξει πάρα πολύ. Επομένως την ευχαριστώ και ελπίζω ότι σήμερα και για κάτι να μην τη χάλασα το πρόγραμμα. Καθόλου, εννοείται πως όχι. Θα προτιμήσεις να κάνεις κάτι άλλο? Όχι. Ωραία. Ξεκινάμε. Επίσης, κάτι πάρα πολύ άσχημο είναι ότι Δευτέρα θα πρέπει να πάμε σούπερ μάρκετ για να γεμίσουμε αυτό το ψυγείο. Αν σκεφτείς πόσο κοτόπουλο τρώω, αυγά, βρώμες. Ωραία, το βάλαμε μπρος, το τοποθετούμε, καθαρισμένο, πένα. Εντάξει. Όπα, βρήκε. Λίγο. Εντάξει, εγώ δεν μπορώ να το σπρώξω τώρα, είναι βαρύ το ψυγείο, αλλά εντάξει. Και ενώ εγώ πάλευα με το ψυγείο για να μην το γδάρω, η Λένα άρχιζε να εξερευνεί την κουζίνα για να δει πώς θα διαμορφώσει τα κουζινικά. Θα αφήσω εδώ μέσα. Για να τα έχεις εύκολα να τα βγάζεις, να τα κάνεις. Έτσι, κύμα στο κύμα. Υπάρχει κάτι άλλο που μπορούμε να βάλουμε εδώ μέσα? Δεν ξέρω. Και για την επόμενη μία ώρα καθαρίζαμε. Έπλαινε και προσπαθούσαμε να βάλουμε παράλληλα μία τάξη σε αυτό το προσωρινό χάος που επικρατούσε. Εγώ λέω επειδή είναι δύο ντουλάπες και δεν έχεις τόσο πολλά ρούχα να τα χωρίσουμε μισά-μισά. Και αυτά που φοράς λιγότερο πάνω στα ράφια. Δεν θα σας κρύψω ότι αν δεν εμπλεκόταν το γυναικείο χέρι στην ντουλάπα μου, θα έκανα μπαλίτσες στα ρούχα και θα τα πετούσα μέσα όπως το προηγούμενο, στιβάζοντάς τα σε κάποιο πάγκο καρέκλα ή όπου βρω. Λοιπόν, αν τελειώσουμε γρήγορα, κερνάω ό,τι θες. Συμφωνία. Τι θες? Μια κρέπα. Μπανάνα καραμέλα. Εκτός αυτό. Εντάξει, θα σου πάρω. Και σε αυτό το σημείο είναι που συνειδητοποιείς το πόσο σημαντικό είναι να έχεις δίπλα σου άτομα που πραγματικά να σε νοιάζονται. Φυσικά όχι για να σου κάνουν ή να κάνετε μαζί τις δουλειές του σπιτιού, αλλά για να σε κάνουν να χαμογελάς πραγματικά με την καρδιά σου. Και έτσι να ξεχνάς τα προβλήματα, την κούραση και τις κακές στιγμές που έχεις ζήσει και να προσπαθείς καθημερινά να τους κάνεις επίσης να χαμογελάνε με την καρδιά τους και εκείνοι. Νομίζω για σήμερα κάναμε καλή δουλειά. Ναι, φύγει πολλά. Ωραία. Οπότε δικαιούσε μια κρεπούλα. Δεν θέλω κρέπα. Τι θες? Δεν ξέρω. Ό,τι θες. Έχω μπριζόλι σπίτι. Μου στάνει το μπριζόλι. Δεν πειράζει. Πάμε να πάρεις ό,τι θες. Το δικαιούσε. Όχι. Έλα, πάμε. Εντάξει, κάνε. Τι θες? Σου επιμένεις. Τι θες? Ομάδα, όπως βλέπετε, έχω βγάλει το κορίτσι για κρεπούλα. Για πες μας. Καλή. Φουλ σοκολάτα. Για πες. Ναι. Λαχταριστή και λυμπιστική παρόλα αυτά, αλλά εμείς κουπάκι. Την επόμενη μέρα κατέφτασε το πρώτο δεματάκι και την κατάλληλη στιγμή μπορώ να πω. Και φυσικά δεν θα μπορούσε να ήταν από κάπου αλλού εκτός από gymbeam.gr. Ανυπομονείς να δεις τι έχει μέσα? Ανυπομονώ. Γιατί? Γιατί μπορεί να φέρεις και κάτι για μένα. Το ξέρει το μεταξύ και με έχει φάει. Θέλω να δω τη φούτερ. Και πρώτο πράγμα που έχουμε πάρει, δεύτερο ή τρίτο πακέτο του μήνα. Ωραίο χρώμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ελπίζω το medium να σου κάνει. Ναι, είναι καλά. Και με ένα γρήγορο transition θα αλλάξεις για να δει και ο κόσμος αν σου πάει. Σίγουρα θα σου πάει. Λοιπόν, 1, 2, νομίζω σου πήγε κάτι περίφημα. Είσαι μια κούκλα. Αυτό από μέσα. Ιδανικά. Πώς φαίνεται? Χαίρομαι που σου άρεσε. Πάμε να δούμε εγώ τι πήρα γρήγορα. Φυσικά όλα τα προϊόντα θα τα βρείτε από gymbeam.gr με εκπτωτικό κωδικό Γιαννέλης 5 και μην ξεχνάτε να μου στέλνετε την παραγγελία σας γιατί κάθε μήνα κληρώνω ένα κουπόνι αξίας 100 ευρώ. Φυσικά οι παραγγελίες να είναι με το κωδικό μου, έτσι. Βρακιά, αμινοξέα και φυσικά για μένα πλέον το αγαπημένο μου συμπλήρωμα. Magnesium Shots. Πάμε να συνεχίσουμε το σπίτι. Καφεδάκια, τζουρίτσες και βούρκε πάλι σε κατάστημα με είδη σπιτιού. Αυτή τη φορά ψάχνοντας απεγνωσμένα για καρέκλες για τον μπαρ, καθώς ήταν το μόνο που υπολοιπόταν. Βέβαια, πότε δεν παίρνεις μόνο αυτό που θες σε τέτοια καταστήματα, ειδικά αν συνοδεύεσαι. Καλή ώρα. Άρχισα να κάθομαι και να ελέγχω κάποιες καρέκλες που μου άρεσαν και έπειτα να τις μεταφέρω σε στημένες κουζίνες για να μετρήσω το ύψος του πάγκου ενώ κάθομαι. Πολύ απογοητευμένοι που δεν βρήκαμε κάτι λίγο πιο ψηλό, καθίσαμε σε έναν καναπέ σαν να ήμασταν σπίτι μας και η Λένα βρήκε κάποιες στο ίντερνετ που έμοιαζαν ιδανικές. Και χωρίς να χάσουμε καθόλου χρόνο, φύγαμε αμέσως να τις δούμε από κοντά, με τα κάποια λίγα ψώνια που είχαμε πάρει από το προηγούμενο μαζί μας. Να σας πω την αλήθεια, επειδή με είχε κουράσει όλο αυτό με τις καρέκλες, η τιμή τους, το χρώμα τους και το ελαφρύ τους βάρος με έπεισε πολύ εύκολα και τις πήρα ευελπιστώντας ότι θα μας βόλευαν. Τώρα, ιδανικά θα πάρουμε κάποιο ταξί και θα πάει η Λένα σπίτι με το κλειδί, θα παραλάβει, θα ανεβάσει και έπειτα θα ακολουθήσω εγώ με το μηχανάκι μου. Πάμε, δεν είναι βαριά, αλλά εντάξει, δεν είναι και ότι καλύτερο να το κουβαλάς. Ένα μαξάκι θα βόλευε τώρα. Ταξάκι, χαμογελάκι και φτάσαμε. Για να δούμε τι έχει κάνει η Λένα. Έλα! Πού είσαι, Λενιό?
Για πες. Καλή πόσα πράγματα πήρες. Για πες, σε βλέπω λίγο κουρασμένη. Τι έχεις κάνει? Έδωσα να ρεμολογήσει τη μισή καρέκλα. Τη μισή. Θέλει βίδες. Ναι. Πάτησα να τα φτιάξω. Ναι. Δεν είναι πολύ εύκολο. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα πήγε και πολύ καλά με τη συναρμολόγηση. Αλλά παρόλα αυτά ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ με το ταξί και έπρεπε φυσικά να επιβραβευτεί. Καλό μου έχει να φάει 6 ώρες, 7-8 ώρες από πρωινό. 9 το πρωί. Καλό μου, ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Δεν μπορώ. Καλή όρεξη. Έφαγε και πιάσαμε κατευθείαν και πάλι δουλειά. Το μεγαλύτερο μέλλον δεν το έκανα. Τι έκανες? Έβγαλες την κουβέντα και το μέσα. Συγγνώμη, έκανα το μισό. Ποιο? Αυτό που μένει να το βιδώσεις, γιατί δεν ξέρω πώς θα το βιδώσεις εσύ αυτά. Όταν λες το πιο μεγάλο μέρος, τι εννοείς αυτό? Το μισό σου είπα. Μπράβο, εγώ είσαι πολύ καλή. Και τα κουβάλεις και από κάτω μόνοι σου. Ναι. Και με έχεις βοηθήσει φουλ. Και εσύ τα βρήκες στο ίντερνετ να πάμε να τα πάρουμε. Πού δεν βρήκα αυτές τις καρέκλες. Το ξέρω, εγώ θα έπαιρνα και τη σαμπούρικα. Εσύ δεν έπαιρνες και πιο ακριβά κιόλας. Ναι, και θα ήθελες ένα σκαμπό κομπάρι και ποτό. Ναι, φαντάσου. Και δεν το μυστικό. Οπότε κοίτα αυτό εδώ. Τέλειο, μπράβο. Βίδω μου τώρα. Πάντα στις γυναίκες έχουν δίκιο ή δεν έχουν, τα κάνουν καλά ή όχι. Εσείς με κάνετε τα θετικά. Αυτό θέλουν. Και θα σου χαρίσουν να πω το χαμόγελό της και την αγάπη τους. Εκ πρώτης όψεως έμοιαζαν ιδανικά για το χώρο και τον πάγκο και είχαν και την επιλογή για να ρυθμίσει στο ύψος τους και το μόνο που έμενε ήταν να δούμε αν θα βόλευαν όσο θα τρώγαμε. Για κούνια σίγουρα βόλεψαν. Νομίζω ήταν ότι καλύτερο θα μπορούσαμε να είχαμε πάρει για καρεκλάκια. Δεν θα σας κρύψω ότι μπαίνοντας τόσο όμορφα που μυρίζει και τόσο καθαρό που είναι όλο το σπίτι, μου είχε λείψει αυτή η αίσθηση και επίσης θα πω ότι είχα να την αισθανθώ και να την μυρίσω και να την νιώσω πολύ καιρό. Καθώς το προηγούμενο το είχα ψιλοπαρατήσει γιατί δεν μου άρεσε καθόλου και ήταν και πολλές φορές λίγο ακατάστατο και κάποιες φορές βρώμικο. Οπότε ναι, αυτή η αίσθηση είναι μοναδική. Όμως επίσης δεν θα σας κρύψω ότι καθ' όλη τη διάρκεια που ερχόμουν στον δρόμο σκεφτόμουν που είναι ο σκύλος μου να είχε και αυτούς σε ένα χώρο μέσα εδώ και να γυρνάει, καθώς είναι και ο λόγος που τα παράτησε όλα και ήρθα Αθήνα. Και σίγουρα παίζει μεγάλο καθαριστικό ρόλο σε όλο αυτό που έχουμε πετύχει, σε όλο αυτό που έχουμε χτίσει. Οπότε αυτά δεν θα το ξεχάσω ποτέ και ελπίζω κι εσείς. Αυτά. Άρχισα να προσαρμόζομαι σιγά σιγά στο νέο μου χώρο και στο προσωρινό μου νέο γραφείο, πολύ καλύτερο από τα κομμωδίνα, τρώγοντας παράλληλα ένα από τα γεύματά μου και δουλεύοντας σε ένα βίντεό μου. Ώσπου έφτασαν τα πράγματα που είχα παραγγείλει, με μια σημαντική απώλεια που δυστυχώς είχαν ξεχάσει, να φέρουν το στρώμα του κρεβατιού μου. Το βράδυ μαζευτήκαμε και πάλι, ήρθε και ο Μάρκος με τα συνεργά του για να αρχίσουμε να συναρμολογούμε. Ξεκίνησε από ένα μικρό story που πήρα για να καλύψω το μικρό παράθυρο της κουζίνας για να μην μπαίνει φως και εγώ με τη Λένα ανοίγαμε προσεκτικά μία-μία τις κούτες. Έτοιμο το story και μετά από λίγα λεπτά έτοιμες και οι δύο πολυθρόνες, που θα φιλοξενούν ιδανικά καλεσμένους από κάποιο μαγειρικό γύρισμα της κουζίνας, συνδυάζοντας παράλληλα με κάποιες spicy ερωτήσεις του κόσμου προς τον καλεσμένο. Ακολούθησε ένα μικρό απλό και εύκολο στη συναρμολόγηση μαύρο τραπεζάκι, 2 ριχτάρια, ένα ψεύτικο φυτό και ένα λευκό χαλί. Μην κράξετε, δεν είμαι ντεκορατρίζ, αλλά νομίζω έγινε ωραίο. Έτοιμο και το πλυντήριο και ξεκινήσαμε και με το γραφείο, όσο η Λένα μάζευε και έφτιαχνε ένα πύργο από χαρτόκουτα. Εν τέλει, εγώ είχα σβήσει πραγματικά και άφησα τον Μάρκο να τελειώσει το γραφείο μόνος του, όπως επίσης και την καρέκλα. Κυρίως για να μην μπαίνω εμπόδιο στα πόδια του. Το μεταφέραμε και το τοποθετήσαμε στο σημείο που σκεφτόμουν εξ αρχής και μετά από λίγο ακολούθησε και η καρέκλα. Η ώρα είναι 12:40. Ένα. Μάρκο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι σε υποτίμησα. Δεν πίστευα ότι μπορούσαμε να τα κάνουμε αυτά οι δυο μας. Μόνο σου. Οπότε, ναι, έμεινε μόνο το κρεβάτι. Το στρώμα, αν το φέρνετε. Αύριο το κρεβάτι και το στρώμα. Και είμαστε σε πολύ καλό δρόμο για να κάνουμε το σπίτι των ονείρων μου. Το επόμενο είναι το σπίτι. Ναι, με γυμναστή μέσα. Ναι, αυτό είναι το δοκιμαστικό. Άμσαμες. Έτσι. Αδερφός. Πάμε για... Καλό βράδυ και τα λέμε πρώτο, ο Θεός και η Παναγία αύριο. Ομάδα, καλημέρα. Δεν θα σας κρύψω ότι έχω χάσει λίγο την ψυχραιμία μου. Καθώς δεν έχω ρούχα να βάλω, είναι όλα άπλυτα και τα μισά άπλυτα εδώ, τα μισά στο άλλο σπίτι. Δεν βολεύομαι στην κουζίνα, έχουν τελειώσει τα τρόφιμα και δεν ξέρω αν θα πρέπει να γεμίσω εδώ ή στο άλλο σπίτι. Περιμένω πώς και πώς το στρώμα για να έχω στρώμα να κοιμηθώ εκεί. Εδώ τα έχει φτύσει αυτό και είναι στα όρια του και δεν γίνεται πλέον να κοιμάσαι. Και γενικά τρέχοντας από προπόνηση σε σπίτι και γενικά όλη αυτή η κατάσταση με έχει κουράσει πάρα πολύ. Συν το edit που κάνω
στον υπολογιστή, συν οι άλλες υποχρεώσεις που έχω. Οπότε σήμερα, όπως και να έχει, μέχρι το βράδυ το σπίτι θα είναι απόλυτα κατοικήσιμο. Τρώγοντας, μαζεύοντας εδώ τα αυγά που έχουν χυθεί από μια σακούλα που όπως πάντα βάζεις τους κρόκους μέσα και τους βρίσκεις στο πάτωμα. Και ξεκινάμε δουλειές, ούτως ώστε να μπούμε σήμερα το βράδυ. Ακόμη και με ένα πρόχειρο στρώμα που θα αγοράσω από τη γειτονιά. Στην υγεία σας. Φίλοι, βοήθα. Έτσι, με τη βοήθεια της Λένας, μάζεψα οτιδήποτε είχε απομείνει αρχικά στα ράφια στις σακούλες. Γεμίσαμε έπειτα ένα μπολάκι με ξεχασμένες γατροφές για τις γατούλες της γειτονιάς και παράλληλα σκούπισε ενώ εγώ έφτιαχνα ένα γρήγορο γεύμα. Τέλος, φουγγάρισε κιόλας και φύγαμε κατευθείαν στο νέο μας σπίτι που μας περίμενε ο κλειδαράς. Για να αλλάξει ο φαλός στην πόρτα και να έχουμε νέα κλειδιά. Αν είναι ένας γυμναζίος αγιασμένα, θα σπάσει 2 πόρτες. Να το έχω στο νου δηλαδή. Μπαίνουμε εύκολα. Η ώρα του μάρκετ λοιπόν θα πονέσει αυτό καθώς το ψυγείο είναι εντελώς άδειο. Πού κολλάνε τα λουλούδια? Και θα πάρουμε κοτόπουλα, βρώμες, μπανάνες, τι άλλο? Ναι, αυγά. Αυγά, σαμπουάν, κρέμες μαλλιών. Όπα, αυτά δεν είναι μέσα στο πλάνο. Τα κλασικά πράγματα δηλαδή, εκτός από τις κρέμες για τα μαλλιά που παίρνω 1 έως 2 φορές την εβδομάδα όταν επισκέπτομαι το μάρκετ. Το καλό με τη νέα μου γειτονιά είναι ότι είναι γεμάτη από σούπερ μάρκετ , κρεοπολία, καφέ και οτιδήποτε άλλο χρειάζομαι σε καθημερινή βάση, χωρίς να χρειάζεται να χάνω πολύτιμο χρόνο ψάχνοντας από εδώ και από εκεί. 141 ευρώ κόστησαν λοιπόν. Αρκετά πράγματα πήραμε. Δεν είναι όλα για μια εβδομάδα φυσικά. Ήμασταν full άδειοι, οπότε σχεδόν μια χαρά. Έβγαλα από τη σακούλα τα προϊόντα και τα καθάρισα ένα προς ένα, τα τοποθετήσαμε στο ψυγείο στην κατάψυξη και στα ράφια και παράγγειλα ένα άκρος διατροφικό γεύμα για να φάμε από ένα ψητοπολείο της γειτονιάς. Αργά το απόγευμα έφερα και τα τελευταία πράγματα στο σπίτι και άρχισα να ζεστάρω την κουζίνα φτιάχνοντας μια ομελέτα. Με βόλεψε απίστευτα η αλήθεια είναι και θα γίνουν συνταγάρες. Τσάμπο για να βρω φουσκωτό στρώμα, μπας και κοιμηθώ σήμερα στο σπίτι. Δεν την παλεύω άλλο. Τελευταία επιλογή, τουλάχιστον για λίγες μέρες. Καλή επιλογή θα είναι. Προσωρινή, έτσι. Νομίζω αυτό είναι ό,τι πρέπει. Όχι, βαρύ. Το έβγαλα από το κουτί του και βάζοντάς το απλό στην πρίζα άρχισε να φουσκώνει. Και να έχω πλέον ένα στρώμα έκτακτης ανάγκης θα πω εγώ για τις ημέρες που θα με επισκέπτεται η μητέρα μου. Οπότε κάθε εμπόδιο ίσως πάντα να μην είναι για καλό, αλλά σίγουρα μπορείς πάντοτε να το εκμεταλλεύεσαι προς όφελός σου. Εγώ πιστεύω, όπως σας είπα, δεν υπάρχει περίπτωση να μείνω άλλη μέρα στην Καλιθέα. Ακόμη κι αν χρειαζόταν να μείνω στο πάτωμα, στο sleeping bag ή οπουδήποτε. Ωστόσο, το συγκεκριμένο στρώμα είναι πολύ βολικό. Έχω ξανακοιμηθεί μια φορά ακόμη στην Μύκονο στο φίλο του Κοψιάλη που με είχε φιλοξενήσει στο μαγαζί του και είχε αυτό το στρώμα. Καλό βράδυ. Μπορεί να ήταν μια πολύ δύσκολη μέρα, αλλά όσο τελειώνει το σπίτι, χαίρομαι πάρα πολύ και περιμένω να δω το τελικό αποτέλεσμα και να αρχίσω να δουλεύω εδώ μέσα και να κάνω και συνεργασίες και βίντεο και είμαι πολύ χαρούμενος για όλο αυτό που έχουμε χτίσει. Καλό βράδυ και πάλι και τώρα θα κάνω ότι κοιμάμαι και θα σηκωθώ να κλείσω φώτα και τα πάντα και φυσικά το κινητό που γράφει. Αυτά. Τώρα σηκώνω και ξέρω. Τα λέμε αύριο. Δεν θα σας κρύψω ότι αυτές τις μέρες λάκησα αρκετές φορές και είπα πω ρε φίλε, επένδυσες και παράλληλα ξόδεψες τόσα χρήματα, κουράστηκα τόσο πολύ και ταλαιπωρήθηκα και είπα μήπως να μην ερχόμουν εδώ, μήπως να καθόμουν στο δώμα. Αλλά όχι, καθώς βλέπω πόσο πιο εύκολη είναι η καθημερινότητά μου, πόσο πιο ευχάριστα και καλύτερα κοιμάμαι και νιώθω, νομίζω ότι το τελικό αποτέλεσμα θα με δικαιώσει και θα δικαιώσει και εσάς και το content μας επίσης. Οπότε κουπάκι, συνεχίζουμε, προσαρμοζόμαστε σχεδόν απόλυτα με το κοτοπουλάκι μας, το λαπτοπάκι μας, κάνουμε σιγά σιγά τις δουλίτσες μας και πιστεύω σε 2-3 μέρες, πρώτο Θεός να έρθει το στρώμα, θα τελειώσουμε τα πάντα και θα είναι full λειτουργικό το νέο μας YouTube Studio. Και έρχονται πάρα πολλά, έτσι. Η επόμενη μέρα κύλησε λίγο διαφορετικά. Άλλωστε, λίγη χαλάρωση σε ένα όμορφο μέρος με χαμηλό φωτισμό και πολύ καλή παρέα ήταν πραγματικά ό,τι χρειαζόμουν αυτές τις ημέρες. Σήμερα, όπως βλέπετε, δεν ήθελα καθόλου να ασχοληθούμε άλλο με το σπίτι, καθώς με έχει βοηθήσει πάρα πολύ η Λένα και χωρίς αυτήν δεν θα τα είχα καταφέρει τόσο καλά και τόσο καθαρά κυρίως και τόσο συμμαζεμένα. Και για να την ευχαριστήσω, καθώς έχει έρθει και να με βοηθήσει από εκεί που σπουδάζει, το λιγότερο που μπορώ να κάνω είναι να αφιερώσω ένα βράδυ οπουδήποτε θέλει να φάμε και η επιλογή ήταν για σούσι. Κόλλα ζέρο εγώ, ελαφρύ κοκτέιλ εκείνη και από σούσι, αν και εντελώς άσχετος, προτίμησα να πάρω εγώ 12 κομματάκια με σολομό και τόνο, ενώ η Λένα... Πάμε να δοκιμάσεις λίγο με μάγκο.
Ωραίο. Γενικά το σούσι είναι άνετα η καλύτερη επιλογή fit για cheat meal, καθώς περιέχει αβοκάντο, ρύζι και σολομό. Τώρα εντάξει, αν πάρετε το τηγανιτό δεν είναι και τόσο, αλλά αυτό είναι full διατροφικό cheat. Τα δύο κακά όμως που έχει είναι αρχικά είναι ακριβά και δεύτερον δεν χορταίνεις ούτε με 3 πιατέλες. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Πω, κατεβαίνουν νερό, Κουμπί! Ομάδα, καλημέρα. Αυτή θα είναι η τελευταία φορά που θα δείτε το σπίτι στην Καλιθέα. Το σπίτι που καταφέραμε από εδώ να φτάσουμε εκεί που είμαστε. Με τη σκληρή δουλειά, την αγάπη μου και την αγάπη σας. Οπότε, όλα αυτά θα πάρω να τα πετάξω. Εννοώ τα συντόνια και τα μαξιλάρια. Έχω καθαρίσει, έχω σκουγκαρίσει όπως είδατε. Θα πετάξω ό,τι έχει μείνει από εδώ και καλαθάκι κλπ. Εδώ έρχεται σε λίγο καθαρίστρια να καθαρίσει, να τα αφήσει πένα και έχω φωνάξει και τη Δευτέρα να δει υδραυλικό στη βρύση. Το μόνο πρόβλημα που έχω αφήσει δηλαδή στο σπίτι. Όπως βλέπετε θα το αφήσω μάλλον όπως ακριβώς το πήρα. Έτσι πρέπει να κάνετε και στα σπίτια, να τα σέβεστε, γιατί είναι περιουσία άλλων, σας έχουν φιλοξενήσει και πρέπει να τα αφήσετε όπως ακριβώς τα πήρατε. Θα μου λείψει η αλήθεια είναι. Έχω ωραίες αναμνήσεις εδώ. Πολύ grind, πολύ κουπί, πάρα πολύ ζέστη, συγκίνηση. Και γενικά είναι σαν το πρώτο φοιτητικό σπίτι, ρε φίλε. Όσοι έχετε πάει φοιτητές και το αφήνετε, να καταλαβαίνετε. Και όσοι δεν έχετε πάει, εύχομαι τα καλύτερα, να κάνετε αυτό που αγαπάτε και να κυνηγήσετε όλους σας τους στόχους. Χωρίς φυσικά να ακούτε ποτέ καμία συμβουλή από κανέναν, να μην σας νοιάζει τι θα πει η κύρα Μαχούλα και ο Κυρτάκης και να κάνετε αυτό που θέλει η ψυχούλα σας. Αρκεί φυσικά να μην προκαλείτε με αυτό κακό σε κάποιον άλλον. Κάντε το λοιπόν και εύχομαι πραγματικά μέσα από τα βάθη της ψυχής μου, σαν να είστε αδέρφια μου. Καλύτερα. Και σε αυτό το σημείο καταλαβαίνετε γιατί ήταν διακαής μου πόδος να πάρω καλό στρώμα, άσχετο που δεν ήρθε ποτέ. Ενώ τα υπόλοιπα επιπλά μου, όπως βλέπετε, παρέμεναν σε πολύ καλή κατάσταση. Έλα, τελευταία μέρα, έλα! Έλα! Σήμερα κρότς! Δείξε πώς ήρθες εσύ. Πώς ήρθα, εσύ τι φοράς? Γερμανία. Εγώ ήμουν από Άπολης. Και καφεδάκι σου έχω, και νεράκι σου έχω, και air-condition σου έχω. Τα χέρια μου δεν πιάνουν να σε βοηθήσω. Μη σε ενοχλώ. Πάω μέσα να φάω. Πες για ύπνο. Αυτό δεν έχω κρεβάτι. Και μέσα σε μόλις 2,5 ώρες ο Μάρκος συναρμολόγησε το κρεβάτι, ενώ εγώ απλώς έτρωγα τα γεύματά μου το ένα μετά το άλλο. Το επόμενο πρωί με το που ξύπνησα μπήκα 100% στο κλίμα, φτιάχνοντας την κλασική πρωινάρα μου στην κουζίνα που αποτελείται από αυγά, βρώμη, πρωτεΐνη, φυστικό βουτύρο και μαρμελάδα. Και παράλληλα την απόλαυσα στη σκαμπουδάρα. Και πάμε να δούμε το τελικό αποτέλεσμα επιτέλους, που σίγουρα ακόμη λείπουν κάποια πράγματα, όπως 2-3 πίνακες, ηχομονωτικά και ένα σταθερό ποδήλατο για το πρωινό μου αερόβιο. Καθώς δυστυχώς η γειτονιά δεν βολεύει και πολύ για περπάτημα. Η κουζίνα νομίζω είναι αυτή που κλέβει την παράσταση και φυσικά ο κύριος λόγος που νοικιάσα και το σπίτι. Ιδανικά θα ήθελα και μια καφετιέρα σε κάποια φάση, αλλά δεν έμεινε και κάπου άδειος χώρος. Πολική και άνετη 100% όπως είδατε το πρωί, έτοιμη να απογειώσει το content μας με φοβερές πρωτεϊνικές διατροφικές συνταγές και φυσικά με εκλεκτούς καλεσμένους και καλεσμένες. Ανεβάζοντάς μου πραγματικά στα ύψη την ψυχολογία μου, καθώς όταν βλέπεις ένα τόσο ωραίο πάγκο, καθαρά όλα, καινούρια, τακτοποιημένα, χωρίς βρωμιά και πάρα πολύ χώρο για να δουλέψεις, αυτομάτως δουλεύεις πιο σκληρά και έχεις όρεξη για οτιδήποτε. Στο μπάνιο δεν έκανα καμία ιδιαίτερη αλλαγή, απλώς πρόσθεσα τα προσωπικά μου είδη υγιεινής. Μέρα με τη νύχτα με το προηγούμενο και πολύ βολικό στο ντουζ. Τώρα το δωμάτιό μου εκ πρώτης όψεως φαίνεται σίγουρα λίγο χάλια, αλλά σκεφτείτε το με το στρώμα στρωμένο με όμορφα σεντόνια, το πόσο όμορφο θα δείχνει τόσο ψηλό που είναι. Επίσης ο αποθηκευτικός του χώρος που έχει από κάτω είναι αρκετά χρήσιμος και τον αξιοποίησα κατευθείαν. Οι ντουλάπες είναι τεράστιες και όλα μέσα τακτοποιημένα, εκτός αυτά που πρόσθεσα μέσα εγώ μετά το σημάζεμα της Λένας. Και τα μοναδικά έπιπλα που έφερα από το σπίτι, τα 2 κομμωδίνα, θεωρώ ότι τέριαξαν κουτί. Τέλος, το γραφείο μου είναι αρκετά μεγάλο και πολύ λειτουργικό, που χώρεσε τελικά στο δωμάτιο. Πράγμα που μας ανησυχούσε λίγο όταν είδαμε το πόσο μεγάλο ήταν το κρεβάτι για το συγκεκριμένο χώρο. Που θα μπορώ να κάθομαι άνετα και ευχάριστα αμέτρητες ώρες κάνοντας voice over και κάποια μικροκοψίματα μέχρι να το πιάσει ο editor. Αυτή είναι η Ομόνοια, η πιο επικίνδυνη περιοχή της Αθήνας. Και λοιπά, περιμένοντας παράλληλα το χαμένο στρώμα από το IKEA, καθώς
ίδιος, καθημερινά παίρνω τηλέφωνο και το αναζητώ απεγνωσμένα. Ακόμη έχω πει να πάω να το πάρω ο ίδιος με έξοδα δικά μου και μου λένε δεν γίνεται, περιμένετε κλπ. Τζάμπο, ευχαριστώ, respect για αυτή τη στρωματάρα και ελπίζω να σας βοήθησαν οι επιλογές μου, ο τρόπος σκέψης μου και να σας φάνηκε χρήσιμο αυτό το βίντεο. Είμαι πραγματικά ευγνώμων, ευχαριστώ για όλα και θα κάνω πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορώ. Δεν έχω λόγια. Αυτό που θέλω να καταλάβετε είναι ότι το σημαντικότερο δεν είναι να πιστεύουν οι άλλοι σε εσάς, αλλά εσείς πραγματικά στον εαυτό σας. Τότε θα καταφέρετε οτιδήποτε αγαπάτε, είμαι σίγουρος. Αυτό ήταν το βίντεο, μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο.